Ξανά μαζί λοιπόν, λίγο πριν την έναρξη της νέας κυνηγητικής σεζόν που πλησιάζει. Σε ένα επεισόδιο λίγο διαφορετικό από τα προηγούμενα, μιας και σε αυτό θα παρουσιάσω κάποιες αναζητήσεις της βασίλισσας του δάσους, στις οποίες συμμετέχουν οι δύο πιο δημοφιλείς αγγλικές φυλές σκύλων φέρμας, τα Setter και τα Pointer. Δύο φυλές με κοινό χαρακτηριστικό τους το υπέρμετρο πάθος για το θύραμα. Δύο φυλές που δίνουν τα πάντα προκειμένου να βιώσουν τη συνάντηση μαζί της και να επιδιώξουν να την καθυλώσουν. Ας καμαρώσουμε τις ικανότητές τους λοιπόν κατά τη διάρκεια του μαγευτικού κυνηγείου της Μπεκάτσας. Με εμένα οπαδό των Setter λοιπόν και το συγκυνηγό μου Σπύρο οπαδό των Pointer θα ξεκινήσουμε την περιπλάνησή μας στα μαγευτικά δάση που χρησιμοποιεί η βασίλισσα ως βιότοπους της με σκοπό τη συνάντηση και την αναμέτρηση μαζί της. Ερμής και Ρήγας τα Pointer του Σπύρου. Μπος και ο νεαρός γιος του Ρέμο τα δικά μου Setter. Από την ομάδα των 4 σκύλων, ο Ρήγας και ο Ρέμο βρίσκονται σε ηλικία 2 περίπου ετών και πραγματοποιούν τα πρώτα κυνηγετικά τους βήματα στο μαγευτικό κυνήγι της Μπεκάτσας. Όπως προανέφερα, βρισκόμαστε στα τέλη του περσινού Οκτώβρη και οι πρώτες βελγδομάδες έχουν κάνει ήδη αισθητή την παρουσία τους στα παραδεισένια δάση της χώρας μας, σε μικρούς όμως αριθμούς και σε μεγάλα υψόμετρα. Έχοντας ψάξει περίπου για μισή ώρα τον τόπο που επιλέξαμε, έρχεται επιτέλους η στιγμή που ο κάθε μπεκατσοκυνηγός προσμένει γεμάτος λαχτάρα και ανυπομονησία.
η στιγμή που οι παλμοί της καρδιάς του ανεβάζουν κατακόρυφα ρυθμό. Και δεν είναι άλλη από τη στιγμή της φέρμας. Έρχομαι σε οπτική επαφή με τους σκύλους και αντικρίζω τους δύο εμπειρότερους της παρέας με μια εκφραστική στάση φέρμας να δείχνουν προς το ίδιο σημείο. Ο Σπύρος κινείται αθόρυβα κλείνοντας την αριστερή πλευρά των σκύλων, ενώ εγώ καλύπτω τη δεξιά. Σηκωμένη. Η Μπεκάτσα, επαληθεύοντας την ανήσυχη συμπεριφορά των πουλιών στα πρώτα μπασίματά τους, είχε αφήσει μόνο τη μυρωδιά της στο σημείο της φέρμας, η οποία είχε μικρή διάρκεια. Παίρνει και ο μικρός της μυρωδιάς. Πηδήματα κάνει ρε. Θα την ξαναβρούμε. Έτσι και έγινε. Σε λιγότερο από 5 λεπτά, το μπίπερ του Boss είχε σε απόσταση 115 μέτρων από εμένα. Και εμείς με τη σειρά μας κινούμαστε γεμάτη αγωνία για να διαπιστώσουμε αν αυτή τη φορά δεν βρίσκεται μόνο η μυρωδιά της στο σημείο, αλλά και η ίδια. Έρχομαι σε οπτική επαφή με τον Boss, ο οποίος με άλλη μία εκφραστική στάση φέρμας δείχνει προς τα εμπρός. Και μόλις με στάρνεται δίπλα του, ξεκινάει ποντάρισμα προς τη ρεματιά που βρίσκεται μπροστά μας. Ο Σπύρος με τη σειρά του φτάνει εγκαίρος στη φέρμα. Πίσω από τους σκύλους πήγαινε ρε. Θα κάπου εδώ που πας. Λίγο αργότερα φτάνει και ο Ρεμής στο σημείο. Και ενώ αρχικά έκανε συνένεση στον Boss, δεν αρκέστηκε σε αυτήν. Μπράβο ρε μποσάρα μου. Μπράβο μποσάρα μου. Και με ένα ωραίο απόρτ του Ερμή στο Σπύρο ολοκληρώνεται η αναμέτρηση με την πρώτη και μοναδική βελοδομάτα που συναντήσαμε τη συγκεκριμένη ημέρα. Την ώρα που πήγα να σου πω για να μην σταματάει, εμείς πρέπει να έχει φύγει. Όπως έκανε πριν, άκουσα το φτερό. Άλλη μια ωραία φάση από τον Boss. Πολύ ωραία φάση. Πρέπει να χωράσουμε την κάμερα και τα πονταρίσματα και όλα. Μπράβο, Boss. Ο νεαρός Ρέμος ήρθε αφού όλα είχαν τελειώσει. Παρ' όλα αυτά, του προσθέθηκε άλλο ένα λιθαράκι εμπειρίας, τόσο στην προηγούμενη φάση όπου πήρε τη μυρωδιά της, όσο και τώρα που φρόντισε ο πατέρας του να τη μυρίσει και να τη γευτεί από κοντά. Μετά από ένα τετράωρο κυνήγι λοιπόν, και έχοντας περπατήσει πάνω από 10 χιλιόμετρα περιπλανόμενοι στο δάσος, συναντήσαμε μία μόνο βασίλισσα, την οποία μετά από 2 στιγμές ομορφιάς και έντασης που μας χάρισε, καταφέραμε να την καρποθούμε.
θέλοντας να εστιάσω στην απόκλιση των συναισθημάτων που προκαλεί στον κυνηγό η αναζήτηση αυτού του μαγικού θηράματος, το επόμενο κυνήγι που θα παρουσιάσω θα είναι από τις αρχές του προηγούμενου Δεκέμβρη, με τους ίδιους ακριβώς πρωταγωνιστές. Είναι κάποιες φορές που στο κυνήγι της μπεκάτσας η καλή μέρα φαίνεται από το πρωί, όπως λέει και η γνωστή παροιμία. Έτσι και σε αυτό το κυνήγι, μόλις που είχαμε ετοιμαστεί, πήραμε την πρώτη φέρμα από τον Boss σε μικρή από το αυτοκίνητο απόσταση. Ήταν τόσο γρήγορη η φέρμα του μετά το πρώτο λύσιμο, που οι υπόλοιποι σκύλοι δεν πρόλαβαν να συμμετάσχουν και αυτοί στη φάση. Αν μπορείς κύκλωσε στο σημείο. Εντοπίζω τη θέση του Boss, ο οποίος δείχνει προς τα αριστερά μας. Μπράβο Γιάννη. Μπράβο Μποσάρα μου παιχταρά. Μπράβο Μποσάρα μου παιχταρά. Η μέρα ξεκίνησε ιδανικά. Πρώτη συνάντηση, πρώτη κάρπωση και το κυνήγι μόλις είχε ξεκινήσει. Έλα Ρίγα. Φέρ' το, έλα. Φέρ' το Ρίγα. Την φάση ολοκληρώνει ιδανικά ο νεαρός Ρίγας, κάνοντας απόρτ της βασίλισσας στον κυναγωγό του. Μπράβο, έλα. Δω, Ρίγα μου, δω. Μπράβο. Άλλο ένα γκολ από τα αποδυτήρια. Ωραία, πολύ ωραία. Και ωραίο σηκώμα. Ωραία φέραμε τον Boss. Συνεχίζουμε. Καλή αρχή. Σε χρόνο λιγότερο των 5 λεπτών και σε απόσταση μόνο 336 μέτρων από το αυτοκίνητο, όπως φαίνεται και στο ρολόι, τα μπίπερ και των 4 σκύλων άρχισαν να χτυπούν ρυθμικά και σχεδόν ταυτόχρονα για άλλη μία φορά στην φέρμα. Και ενώ σκέφτομαι ποια διαδρομή θα ακολουθήσω προκειμένου να φτάσω κοντά τους, ο Σπύρος την είχε βρει ήδη. Σε μία φάση που θα παρακολουθήσουμε παρακάτω. Έπεσε απέναντι όμως. Έλα εδώ να σου δείξω το σημείο για να φύγω να πάω απέναντι. Πού? Μπράβο. Το πουλί Μια μπεκάτσα που θέλει να μας κλεφτεί. της δεύτερης φάσης. Και ταυτόχρονα βαράει φέρμα από κάτω ο Boss. Η δεύτερη και έχουμε πάλι φέρμα. Μικρή απόσταση και αυτής της φέρμας του Boss και σχετικά κοντά με την θέση της προηγούμενης. Να προσπαθήσω κατέβω από εδώ που του φέξα. Μέχρι να αποφασίσουμε πώς θα προσεγγίσουμε το σημείο της φέρμας,
Οι υπόλοιποι 3 σκύλοι βρίσκονται ήδη εκεί και συνεννούν στον boss. Πάω να προσπαθήσω κατέβω από εδώ, Γιάννη. Προσπαθούμε να προσεγγίσουμε τους σκύλους, ο καθένας μας από διαφορετική διαδρομή. Ο Σπύρος και σε αυτή τη φάση έτυχε να επιλέξει την καλύτερη διαδρομή, γι' αυτό και θα την δούμε από τη δική του κάμερα. Μετά από μια σκληρή μάχη με τη βλάστηση, καταφέρνει να φτάσει κοντά τους. Και ο πρώτος σκύλος με τον οποίο έρχεται σε επαφή είναι ο Ρήγας. Ο επόμενος που ξεπροβάλλει από το πυκνό είναι αυτός από τον οποίο ξεκίνησε και η φέρμα, ο Μπος. Και λίγο αργότερα, με μπροστάρι αυτόν, και οι 4 σκύλοι ξεκινούν γρήγορα πονταρίσματα μέσα στο πυκνό, δείχνοντας ότι η μπεκάτσα τους προχωράει μπροστά. Αυτό που απομένει είναι να διαπιστώσουμε ποιος από τους 4 σκύλους θα καταφέρει να την μπλοκάρει. Εδώ ζούγκλα. Εδώ ζούγκλα καλή. Ο Ερμής σταματάει απότομα για λίγο, βλέποντας τελευταία στιγμή τον Boss ακίνητο. Και ο λόγος που στέκει ακίνητος είναι γιατί 10 περίπου μέτρα μπροστά φερμάρει ο γιος του και αυτός του δείχνει τον απαιτούμενο σεβασμό. Σε αντίθεση με τον Ερμή που θα τον σεβαστεί για δευτερόλεπτα. Ο Ρήγας και ο Μπος παραμένουν σωστά σε συνένεση λίγα μέτρα πιο πίσω και ο Σπύρος καταφέρνει κατάκοπος να κυκλώσει το σημείο της τελικής φέρμας. Ο Ερμής για άλλη μια φορά δεν αρκείται στη συνένεση και επιχειρεί να προσπεράσει τον σκύλο που έχει το θύραμα. Όμως ο μικρός, σε αντίθεση με τον πατέρα του, αρνείται να το επιτρέψει. Την είδες να περνάει! Άμα δούμε μήπως έπεσε. Μπράβο Ερμή, έλα, μπράβο Ερμή, έπεσε! Απόρτ! Έλα δωρικά, Ερμή! Έλα γόρι μου! Μπράβο, εδώ, Ερμή! Εδώ! Άσο, μπράβο ρε Ερμή! Έλα Μπος! Μπράβο αντράκο μου, μπράβο! Μπράβο, Μπος, μπράβο. Μπράβο, ρε. Πολύ μεγάλη φάση. Μισή ώρα κυνηγούσαμε περίπου και είχαμε βιώσει 3 συναντήσεις οι οποίες κατέληξαν σε 3 καρπώσεις. Άραγε, τι άλλο μπορεί να μας επιφυλάσει το συγκεκριμένο κυνήγι? Σε ελάχιστο χρόνο, τα μπίπερ του Ρήγα και του Ερμή ήχησαν ξανά στη φέρμα. Και καθώς κινούμαστε για να κλείσουμε το σημείο, τα μπίπερ του Μπος και στη συνέχεια του Ρέμο ηχούν και αυτά στη φέρμα σε απόσταση περίπου 100 μέτρων από εκεί που βρισκόμασταν. Την έσπασε γιατί έχω άλλη φέρμα από εκεί. Και αντιμετωπίζω το δίλημμα αν θα μείνω με τον Σπύρο ή θα πάω στους σκύλους μου. Δεν δυσκολεύτηκα να αποφασίσω και πήρα πορεία για τους δικούς μου. Αν την έσπασε, έχω φέρμα από εκεί, σου λέω. Οπότε, μιας και 2 φάσεις εκτυλίχθηκαν ταυτόχρονα, ας παρακολουθήσουμε τη φάση του Σπύρου και τον pointer του και αμέσως μετά την δική μου.
Μπράβο ρε! Μπράβο ρε Ρίγα! Μπράβο Ερμία Πόρτ! Πολύ ωραία, μπράβο ρε! Μπράβο ρε παιδιά! Φέρ' το Ρίγα! Δω Ρίγα! Δω! Μπράβο, δω! Έλα εδώ, δεν στην παίρνει κανείς, έλα! Έλα εδώ τη μουτσούνα σου την όμορφη, με την μπακατσούλα. Πραγματικά υπέροχη η φάση που βίωσε ο Σπύρος. Ας δούμε τώρα τι συνέβαινε παράλληλα στη δική μου. Προσεγγίζοντας το σημείο της φέρμας, διαπιστώνω ότι οι σκύλοι βρίσκονται σε σημείο ιδιαίτερα πυκνό από πουρνάρι και πεύκο. Η τουφεκιά που μόλις ακούστηκε αποτελεί την κατάληξη της παράλληλης φάσης του Σπύρου που παρακολουθήσαμε προηγουμένως. Έρχομαι σε οπτική επαφή με τον boss. Ο Ρέμο βρίσκεται εντός του πουρναριού, χωρίς να μπορώ να διακρίνω αν ο μικρός συνενεί απλά στον πατέρα του ή έχει κι αυτός την μπεκάτσα. Γνωρίζω καλά τον τόπο. Προς την κατεύθυνση που δείχνει ο boss ακολουθεί καθαρό και παίρνω την απόφαση να κυκλώσω το σημείο με έντονη δόση ρίσκου να σηκωθεί το πουλί προτού προλάβω να πάρω θέση. Πάνω σου! Ήταν δύο! Ο ήχος της τουφεκιάς που ακούστηκε ήταν του Σπύρου, ο οποίος κατάφερε να καρποθεί την δεύτερη βασίλισσα που ξέφυγε από εμένα. Φωτιά το φυσική. Δύο ταυτόχρονες φέρμες λοιπόν που μας ανάγκασαν να χωριστούμε είχαν ως αποτέλεσμα άλλες 3 συναντήσεις με 3 καρπώσεις. Πραγματικά απίστευτο. Μπράβο Ρέμο. Έλα Ρέμο. Έλα πώς. Έλα αγόρι. Έλα. Εντάξει ρε. Μπράβο. Άστα. Ένα πραγματικά μοναδικό κυνήγι, το οποίο όχι μόνο δεν τελείωνε εδώ, αλλά μας υπεφύλασε και άλλες συγκινήσεις. Ό,τι που είχαμε ξαναβρεθεί με τον Σπύρο και το μπίπερ του μικρού Ρέμο ήταν αυτό που ήχησε πρώτο στην φέρμα, οδηγώντας τους υπόλοιπους σκύλους και εμάς στην επόμενη συνάντηση της ημέρας. Αν δεν βρες την τώρα μέσα εδώ, μες στη ζούγκλα. Σε αυτή τη φάση, αυτός που είχε καλύτερη θέση ήμουν εγώ, οπότε θα την δούμε από τη δική μου κάμερα. Και ενώ προσπαθώ να εντοπίσω την θέση των σκύλων, Σηκώθηκε! Την πήρα. Μπράβο Ρέμο μου. Μπράβο Γιάννη. Μπράβο ρε.
Μπράβο ρε Ρέμο. Και με άλλο ένα ωραίο απόρτ του Ερμή στον Σπύρο ολοκληρώνεται η 7η κάρπωση μιας θαυμάσιας ημέρας. Τι γίνεται σήμερα, έλα. Μιας ημέρας στην οποία πραγματικά οι συναντήσεις με την αγαπημένη μας Βασίλισσα δεν έλεγαν να τελειώσουν. Άγωνα, μπράβο. Μπράβο, δικιά σου. Νιώθοντας υπερπλήρης και έχοντας βιώσει ένα κυνήγι γεμάτο ένταση και συγκινήσεις, παίρνουμε την απόφαση επιστροφής στο αυτοκίνητο. Όμως, οι σκύλοι είχαν διαφορετική άποψη και τα μπίπερ του Ρίγα και του Ερμή ηχούν και πάλι στη φέρμα. Με τη σειρά μας, προσεγγίζουμε το σημείο από διαφορετικές θέσεις. Όμως, τα μπίπερ σταματούν. Και ενώ ετοιμαζόμασταν να συνεχίσουμε την πορεία προς το αυτοκίνητο, παίρνει σειρά το μπίπερ του boss. Ο Ρίγας προς τα εδώ, ο μπρος προς τα πάνω. Τόσο ο Ρέμο, όσο και ο Ερμής με τον Ρίγα, ακούγοντας τον μπίπερ του boss να ηχεί στη φέρμα, πλησιάζουν το σημείο και συνενούν στη φέρμα του. Και επειδή η πορεία που επέλεξα να ακολουθήσω με έβγαλε πιο κοντά στον boss, θα παρακολουθήσουμε τη φάση από τη δική μου κάμερα. Μπράβο ρε. Έφαγε για την πρώτη και συνέχισε η ίδια είναι. Ναι ρε. Μπούμεραγκ, ήρθε πάνω μου. Ρε εσύ η πρώτη του φεκιά τη σκόρπισε και δεν έπεσε, συνέχισε και της έριξες δεύτερη. Ναι ρε. Μπράβο ρε Μποσάρα. Έλα, εδώ είναι. Έλα, έλα. Έλα Ρέμο, έλα Ρέμο. Ζωντανή. Ρέμο, πώς. Ωραία φάση ρε φίλε. Ωραία φάση. Η 8η για σήμερα. Πώς. Πώς. Πώς, έλα. Μπράβο ρε boss, δεν καθάρισε. Τους δικούς μου τους μπέρδεψε και τους πήρε κάτω. Άλλη μια στιγμή, όπου ο σκύλος και ο κυνηγός απολαμβάνουν τον καρπό της συνεργασίας τους. Η στιγμή όπου επιβεβαιώνεται η απόλυτη εξάρτηση του ενός από τον άλλο, προκειμένου να βιώσουν τον κοινό τους πόθο. Τη συνάντηση με τη βασίλισσα του δάσους. Τα πλούσια συναισθήματα του συγκεκριμένου κυνηγείου δεν τελείωσαν εδώ. Με προστάρι τον boss και τη συνδρομή των υπόλοιπων σκύλων, κάναμε κι άλλη παράκαμψη από την πορεία προς το αυτοκίνητο. Έρχομαι πίσω σου. Τι γίνεται?
Παλεύοντας με τα κλαδιά, προσπαθώ να έρθω σε οπτική επαφή με τον boss και με έκπληξη τον αντικρίζω να κοιτάζει προς το μέρος μου. Σηκώθηκε! Μπράβο! Γεια! Μπράβο Αστέρια! Μπράβο Ποσάρα! Έλα Ρίγα! Έλα αγόρι μου, έλα! Μπράβο, μπράβο εδώ, μπράβο Ρίγα, έλα εδώ, Ερμή! Μπράβο Ρίγα, άστο, μπράβο! Άστο! Μπράβο ρε! Μπράβο Ρίγα! Μπράβο ρε! Έλα εδώ Ρίγα! Όταν διαπιστώνεις ότι ο συνδυασμός τόπου και χρόνου επαληθεύει την επιλογή σου και βιώνεις δυνατό μπάσιμο μπεκάτσας, τότε τα συναισθήματα δεν μπορούν να περιγραφούν με λόγια. Και αυτό είναι μια απόδειξη της τεράστιας απόκλησης συναισθημάτων που προκαλεί στον μπεκατσοκυνηγό το κυνήγι της βασίλισσας. Μπορεί να περπατάς για ώρες ψάχνοντας τεράστιες εκτάσεις και να συναντήσεις μία ή καμία, όπως στο πρώτο κυνήγι που παρουσίασα. Μπορεί και σε λίγα στρέμματα μέσα να συναντήσεις πολλές, όπως στο δεύτερο κυνήγι. Το εντελώς απρόβλεπτο που χαρακτηρίζει αυτό το θύραμα είναι και ένας από τους λόγους για τους οποίους χαρακτηρίζω συνεχώς το κυνήγι του μαγικό. Και εννοείται ότι ο τίτλος που επέλεξα για αυτό το επεισόδιο δεν αποσκοπεί να δείξει ποιο σκυλί ή ποια φυλή από τις δύο είναι ικανότερη, αλλά την αρμονική του συνύπαρξη και συνεργασία, καθώς και την υπερπροσπάθεια που καταβάλει κάθε σκύλος φέρμας ανεξαρτήτου φυλής, προκειμένου να μοιραστεί με τον κυνηγό του την ίδια απόλαυση, την συνάντηση και την κάρπωση της βασίλισσας του δάσους. Άλλο ένα κυνήγι από αυτά που εύκολα χαρακτηρίζονται χορταστικά και απολαυστικά έφτασε στο τέλος του με τη συντροφιά του φίλου και συγκυνηγού Σπύρου και τον πόιντερ του. Καιρός να δείτε και κάνα πόιντερ στις ταινίες μου, να το διακοδημοδήσω και λίγο. Τον Ερμή και τον Ρίγα. Οι φάσεις ήταν πάρα πολλές, τα πουλιά και αυτά πολλά. Η συμμετοχή όλων των σκύλων θεωρείται δεδομένη. Εντάξει, τα πρωτεία τα έχει ο πιο έμπειρος της παρέας, όπως φάνηκε από τις φάσεις ο Πύρτος Πασιώνης Boss, αλλά και το σημαντικό και το ευχάριστο της υπόθεσης είναι ότι τα νεαρά σκυλιά μας, όπως είναι ο Πύρτος Πασιώνης Ρέμο και ο Ρίγας, είχαν και αυτά δικά τους πουλιά, δικές τους φάσεις και έδειξαν ότι μπαίνουν και αυτά δυνατά στο δύσκολο παιχνίδι του κυνηγιού της μπεκάτσας. Η χρονιά δείχνει να είναι πολύ δυνατή. Δεν είμαστε ούτε καν στα μέσα της φετινής κυνηγητικής σεζόν και αν μη τι άλλο μας δίνει πολύ αισιόδοξα μηνύματα για την συνέχεια που θα επακολουθήσει για το λατρεμένο μας χόμπι, το κυνήγι της μπεκάτσας. Καλή συνέχεια σε όλους τους λάτρεις του κυνηγιού της και από εμάς στο επανειδήν. Γεια σας.